Κάτι που δεν ήξερες για τα McDonald's. Υπάρχουν 5 χώρες στην Ευρώπη που δεν έχουν McDonald's. Νούμερο 1. Αλβανία. Παρότι στην Αλβανία υπάρχουν δημοφιλείς αλυσίδες όπως τα KFC και τα Burger King, εντούτοις δεν έχει ανοίξει ποτέ McDonald's. Οι λόγοι δεν είναι ακριβώς ξεκάθαροι. Άλλοι λένε πως δεν τα θέλει ο κόσμος λόγω της χαμηλής τους ποιότητας. Άλλοι πως η ίδια η McDonald's δεν βρίσκει κατάλληλους προμηθευτές στην Αλβανία και πολλές ακόμη θεωρίες. Νούμερο 2. Ισλανδία. Η Ισλανδία είχε McDonald's έως και το 2008. Όταν ξεκίνησε όμως η οικονομική κρίση, λόγω του ότι τα κόστη για τον εφοδιασμό ήταν πάρα πολύ ψηλά, η αλυσίδα αποφάσισε να κλείσει. Ένας ακόμη λόγος όμως είναι ότι στην Ισλανδία υπάρχει μια τοπική αλυσίδα burgers που είναι κορυφαία και ονομάζεται Hamburgerbanan και κάπως έτσι. Νούμερο 3. Σκόπια. Στα Σκόπια υπήρχαν καταστήματα McDonald's μέχρι το 2013, μέχρι που ξαφνικά η McDonald's Ευρώπης αποφάσισε να ανακαλέσει την άδεια δικαιοχρησίας από τον franchisee, με αποτέλεσμα να κλείσουν όλα σε μια νύχτα. Γράψτε μου στα σχόλια εάν επισκέπτεσαι τα McDonald's όταν ταξιδεύεις.